Γεια σας. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε ένα challenge στο Stablegate, στο οποίο θα προσπαθήσω να πάρω 5 wins, δηλαδή 5 κορώνες, με 5 διαφορετικούς πράσινους stumblers. Π.χ. να έχω 9 κορώνες και πρέπει να φτάσω τις 14. Ξεκινάω με τον δεινόσαυρο. Πάμε. Επίσης, αν δεν πάρω κορώνα, θα χρειαστεί να ξαναπαίξω πάλι με τον ίδιο Stumbler μέχρι να πάρω κάποια στιγμή κορώνα. Πάμε λοιπόν, έχει για πρώτη πίστα το Spin Go Round, για να δούμε πώς θα πάει. Εντάξει, πέρασα λογικά αν δεν γίνει καμιά κακουχία την πρώτη πίστα. Όχι, έγινε κακουχία. Αλλά εντάξει, την πέρασα. Ωραία. Γιατί κλείει ο σεφ. Τέλος πάντων. Λοιπόν, για να δούμε. Αυτός εδώ δεν νομίζω να περάσει. Εδώ ο ποδοσφαιριστής ναι. Ωραία, πέρασαν όλοι. Πάμε ημιτελικό. Για ημιτελικό έχουμε over and under. Εντάξει, καλή πίστα είναι, αλλά είναι λίγο δύσκολη. Γι' αυτό το λόγο, τα πρώτα εμπόδια. Αλλά εντάξει, πιστεύω θα την περάσω. Ωραία. Πέρασα αυτό το εμπόδιο. Όπα. Γιατί λαγκάρι, τώρα θα μας γίνει η ζωή εύκολη να το πω. Τι έχει πάθει το game. Τέλος πάντων. Πρώτο, δεύτερο και τρίτο. Ναι, πέρασα. Ωραία. Και πάμε τελικό. Στον πρώτο γύρο. Καλά τα πάμε, πιστεύω. Και τι έχουμε για τελικό. Όχι το Jurassic Grass. Πω, είναι χάλια. Τέλος πάντων, πάμε, δεν πειράζει. Το χειρότερο πράγμα, παιδιά, θα είναι άμα χάσω από bug. Άμα μπαγκάρει δηλαδή. Που αυτό βλέπω να γίνεται, αλλά μακάρι όχι. Λοιπόν, θα πάω από πιο safe από εδώ κάτω. Όπα, εδώ ο μάστορας εδώ safe κάτι ξέρει. Όπα. Παιδιά, νομίζω θα χάσω. Ναι, έχασα. Όχι. Έχασα. Δεν πειράζει, θα ξαναπαίξω με το δεινόσαυρο. Ωραία. Λοιπόν, επειδή η διαφήμιση θα βγω
Ωραία. Πάμε για ένα δεύτερο game. Λοιπόν, για να μην μου εμφανίσει οι διαφημίσεις, θα πάω εδώ στο party, normal. Και πάω μόνος μου. Για να δούμε τι θα έχει για πρώτη πίστα. Ωραία, spin go round. Το έχω, πιστεύω. Πάμε, παιδιά. Μακάρι να το καταφέρω αυτή τη φορά. Γιατί όπως είδατε στο Jurassic Rush δεν το έχω πολύ. Οπότε ό,τι γίνει ας γίνει. Ωραία. Πέρασα τον πρώτο γύρο. Για να δούμε τι θα έχει και στον ημιτελικό όταν περάσουν αυτοί. Ο χορός σκήνας. Με το καπέλο εδώ, το λακουκαράτσα. Παίρνα ρε εσύ πυροσβέστη. Έλα. Έχασε ο πυροσβέστη. Α, νίκησε. Έχασε. Κρίμα. Για πάμε να δούμε τον ημιτελικό τώρα. Ας είναι κάτι καλό. Και όχι το Jurassic Rush. Για να δούμε. Παιδιά, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Έχουν αφαιρέσει πίστες. Γιατί κάτι τέτοιο βλέπω. Όχι Rush Hour. Δεν το μπορώ. Έχω πολύ καιρό να παίξω. Και άμα γίνει ένα lag, τελείωσα. Ελάτε παιδιά, ένας να ψοφήσει. Ναι, και περάσαμε τελικό. Και τι θα έχει στον τελικό για να δούμε. Α, ωραία, το floor flip. Το έχω, πιστεύω. Είναι εύκολη πίστα. Αν και λίγο βαρετή, αλλά δεν πειράζει. Πάμε. Ωραία, πρώτο εμπόδιο εύκολο. Μακάρι να πάρω την κορώνα να ξεμπερδεύω με τον δεινόσαυρο. Γιατί είναι και λίγο βαρετό skin. Όχι. Ναι. Ωραία. Πάμε και εδώ. Και περάσαμε στο τελικό στάδιο. Που πιστεύω εντάξει. Ωραία, πάμε γρήγορα. Ωραία, και παιδιά, τέλος με το δεινόσαυρο. Τώρα για επόμενο skin έχω βρει ένα ωραίο. Θα σας δείξω. Πάμε να play again. Για να μην έχει διαφήμιση. Ωραία. Για επόμενο skin
έχω σκεφτεί να πάρω ή αυτό που είναι ωραίο ή το Yeti Swamp Troll. Τέλος πάντων, και αυτό είναι ωραίο. Αλλά σκέφτομαι να πάρω αυτό. Θα πάρω αυτό για τη δεύτερη κορώνα. Ωραία, έχω πάρει ήδη μία με το δεινόσαυρο και έχω 10. Οπότε πρέπει να πάρω άλλες 4. Εξωγήινος. Πάμε. Για να δούμε τι πίστα θα μας βάλει για πρώτο γύρο. Το Yeti μου. Spin go round πάλι. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι είναι και βαρετή βασικά είναι, γιατί σε κάθε γύρο υπάρχει. Όχι. Πεθαίνω. Εντάξει, πέρασα. Όχι, έκανα χαζομάρα. Λοιπόν, δεν πειράζει. Πάμε εδώ. Εντάξει, λογικά θα περάσω δεύτερος. Ή μπορεί και όχι δεύτερος. Αλλά... εντάξει, δεύτερος. Ναι. Ωραία, περάσαμε τον πρώτο γύρο σχετικά εύκολα. Για να δούμε και τι θα έχει στον δεύτερο. Τέλος. Πάλι over and under. Γιατί βάζει όλο τις ίδιες. Ωραία. Πέρασα και αυτόν τον γύρο. Πάμε τελικό τώρα. Ωραία. Για να δούμε ποιοι άλλοι θα περάσουν. Ωραία, μπλόκντας. Για τελικός. Καλό είναι. Για να δούμε. Μέχρι στιγμής έχουν ζήσει όλοι. Κέρδισα με τη μία. Ωραία, το challenge με το Yeti τέλος.
Πάμε να βρούμε ποιο άλλο skin θα πάρουμε για να πάρουμε και την τρίτη μας κορώνα. Ωραία. Customize και θα πάρω αυτόν εδώ. Stablemate, I think. Και θα τον βάλω πράσινο για να είμαστε και μέσα στο challenge. Έχει και φάση. Ωραία, τον βάζω και πάμε. Party, normal και play. Για να δούμε τι θα βάλει για πρώτη πίστα. Μακάρι κάτι καλό και διαφορετικό, γιατί πάλι τα ίδια δεν... Ωραία, Cannon Climb. Κάτι διαφορετικό τουλάχιστον. Εδώ έχουμε και πιο καλούς players, δηλαδή έχουμε tryhard παιδάκια. Με πήρε πάνω. Όχι, τι γίνεται. Ωραία, και αυτόν τον γύρο φαίνεται να τον περνάμε σχετικά εύκολα. Όχι και πανεύκολα όμως. Ωραία, πέρασα. Από τους τελευταίους είμαι. Δυστυχώς, παιδιά, γίνονται κι αυτά. Ωραία, τι άλλο θα μας τύχει τώρα. Όχι πάλι over and under, δεν το μπορώ, βαρέθηκα. Έλα τώρα, τελευταίος είμαι. Παιδιά, από ό,τι φαίνεται δεν θα περάσω. Οπότε θα αναγκαστώ να ξανακάνω το challenge με το μάγο. Δυστυχώς. Όσο και να μην το θέλω, πρέπει. Πέρασα. Ωραία, τώρα τι θα μας βάλει. Ας μην μας βάλει καμιά κακή πίστα. Όχι. Γιατί pivot pass. Θα χάσω το σίγουρα. Κοιτάξτε πως tryhard είναι. Και εγώ είμαι το μάγο του σκηνάκι εκεί. Είμαστε όλοι αυτοί και περνάει μόνο ένας. Όχι. Πρέπει να συγκεντρωθώ εδώ. Εγώ και αυτός είμαστε. Όχι, το έχασα. Δυστυχώς πρέπει να ξανακάνω το challenge με το μάγο.
Όχι πάλι. Jungle Roll. Α, πάλι αυτός ο Ματιτούρος 12 είναι. Παιδιά, το challenge με το μάγο έχει φανεί από τώρα ότι χάθηκε. Επίσης, συγγνώμη αν ακούτε τη φωνή μου κάπως χάλα, αλλά είμαι κρυωμένος αυτόν τον καιρό. Οπότε, καταλάβατε. Ωραία, τελείωσε. Τώρα πάμε να δούμε τι θα γίνει στον ημιτελικό. Ρολόκιμα. WR Games. Το όλουσα. Ωραία, περάσαμε. Για να δούμε πάλι. Φύγε από εδώ ρε εγώ. Μην περάσεις. Πέρασε. Κρίμα. Τέλος πάντων, περνάμε τελικό και μακάρι να πεθάνει αυτός ο Ματιτούρος, πώς το λένε, για να πάρω την κορώνα επιτέλους. Όχι πάλι over and under, γιατί πάλι έχασα στο προηγούμενο. Και πάλι με κέρδισε ο Ματιτούρος. Πέρασε ο πυροσβέστης. Πέρασε ο πυροσβέστης. Πω. Όχι ρε φίλε. Λοιπόν παιδιά, επειδή το βίντεο δεν θα μπορέσω να το συνεχίσω, να το πω έτσι, για περισσότερο χρόνο, θα ανέβει κάποια στιγμή part 2 με τα υπόλοιπα skins που έχω, για να φτάσω και τις 14 κορώνες.
Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Κάντε ένα like και ένα subscribe και γεια σας!